Η παραβολή του τελών και του Φαρισαίου με την οποία αρχίζει η περίοδος του Τριωδίου είναι ένα μάθημα περί προσευχής. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε ότι η παραβολή αυτή τοποθετείται στην αρχή αυτής της περίοδου. Ακριβώς επειδή αυτό το διάστημα η Εκκλησία μας καλεί σε περισσότερη και εντατικότερη προσευχή, μας διδάσκει ταυτόχρονα και πώς πρέπει να προσευχόμαστε. Το πρώτο που υπογραμμίζει ο Κύριος στην παραβολή είναι η σωστή στάση κατά την προσευχή. Ο Φαρισαίος σταθής προς εαυτόν ταύτα προσήφιετον. Στάθηκε όρθιος, σε μέρος κεντρικό και εμφανές για να τον βλέπουν όλοι και άρχισε να προσεύχεται προς εαυτόν. Δηλαδή, απίφθινε την προσευχή στον εαυτό του και όχι στον Θεό. Σαν να έστησε μπροστά του ένα άγαλμα ή σαν να βρισκόταν μπροστά σε ένα καθρέπτη, άρχισε να προσκυνά τον εαυτό του ή μάλλον το είδωλο του εαυτού του. Ο Τελώνης αντιθέτως πήρε άλλη στάση. Στάθηκε μακριά, παράμερα. Δεν τολμούσε ούτε τα μάτια του να σηκώσει στον ουρανό. Κρυμμένος από τα μάτια των ανθρώπων, χτυπούσε το στήθος του και καθώς προσευχόταν, ήταν συγκεντρωμένος μέσα του. Αυτή είναι η σωστή στάση την ώρα της προσευχής. Ο άνθρωπος που να στέκεται ενώπιον του Θεού με βαθύ σεβασμό, με άγιο φόβο, με συνέστηση αμαρτωλότητος. Να μην αφήνει ούτε τα μάτια του, ούτε τα αυτιά του, ούτε τους λογισμούς του να σκορπίσουν γύρω του, αλλά να είναι συγκεντρωμένος μέσα του. Υπάρχουν τρία είδη προσευχής. Η οικετευτική, η ευχαριστιακή και η δοξολογική. Ο Τελώνης, αισθανόμενος ανάξιος, προσευχήθηκε οικετευτικά. Ο Φαρισαίος, συναισθανόμενος πως δεν έχει ανάγκη από τίποτε, επειδή τα είχε όλα, προσευχήθηκε δοξολογικά. Μόνο που δεν ήταν ευχαριστία προς τον Θεό η προσευχή του. Ουσιαστικά ήταν ένας αυτοέπαινος. Μία υποκρισία και μία ευχαριστία στον εαυτό του. «Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, που με έκανες τόσο καλό και ξεχωριστό από τους άλλους». Αυτό έλεγε. Αντίθετα, η προσευχή του Τελώνη ήταν απλή και σύντομη. «Ο Θεός η λάστη τίμη των αμαρτωλών». «Θεέ μου, λυπήσουμε των αμαρτωλών», έλεγε. Η ευπρόσδεκτη στον Θεό προσευχή, είτε η ηκεσία είναι, είτε ευχαριστία είτε δοξολογία, έχει ως βασικό χαρακτηριστικό της τη συντριβή, την ταπείνωση, τη συνέστηση της αμαρτωλότητος και τη συγκέντρωση της προσευχής μέσα στην καρδιά. Αλλιώς καταντά μία συνήθεια, ένας τύπος ή ακόμη χειρότερα γίνεται επίδειξη. Αθωωμένος και δίκαιος ενώπιον του Θεού, επέστρεψε από τον ναό στο σπίτι του ο Τελώνης και όχι ο Φαρισαίος. Το έλεος, την ειρήνη, την αγαλίαση της συμφιλιώσεως με τον Θεό πήρε ο Τελώνης και όχι ο Φαρισαίος, επειδή η προσευχή του Φαρισαίου ήταν μία αυτοδικαίωση, ενώ η προσευχή του Τελώνη ήταν μία αυτοκαταδίκη. Φαρισαίου φύγομεν υψηγορίαν και Τελώνου μάθομεν των ταπεινών εστεναγμής. Αυτή είναι η αληθινή προσευχή, η μόνη που μπορεί να μας δικαιώσει, να μας ενώσει λυτρωτικά με τον Θεό και να μας δώσει την ισορροπία στη ζωή και τη σωτηρία της ψυχής μας. Αμήν. Την 3η 23 Φεβρουαρίου θα πραγματοποιηθεί απογευματινή εκδρομή στην Ιερά Μονή Προφήτου Ηλιού Αττικού Άρσους, ώρα αναχώρησης 4 το μεσημέρι από την Κεντρική Πλατεία. Ο Ιερός Ναός Αναλήψεως του Κυρίου, σε συνεργασία με το Ορθόδοξο Χριστιανικό Σωματείο Ενωμένη Ρωμιοσύνη, πραγματοποιεί στο Πνευματικό Κέντρο του Ναού Γεώργιος Σουλαντζής την Κυριακή 28 Φεβρουαρίου, ώρα 6 το απόγευμα, ομιλία με θέμα «Από το πρόσωπο στο άτομο, η τυπολογία της αλλοτρίωσης». Ο μιλητής, ο κύριος Σεραφείμ Κωνσταντίνου, καθηγητής θεολόγος. Την 3η 1η Μαρτίου προς 4η 2 Μαρτίου θα τελεστεί αγρυπνία από ώρα 8:30 το βράδυ για την εορτή του Αγίου Ιερέως Νικολάου του Πλανά. Την 5η 3 Μαρτίου θα πραγματοποιηθεί ομιλία
ώρα 5 το απόγευμα με ομιλητή τον Πανοσιολογιώτα του Αρχιμανδρίτη, ιεροκήρυκα της Ιεράς Μητροπόλεως μας, πατέρα Μάρκο Τζανακάκη. Θέμα «Μπροστά στις παρεκτροπές των παιδιών μας». Του Κυρίου δαϊθόμεν, για να ειζόν. Ευλογία Κυρίου Κέλεος έλθει εφημάστη αυτού τη αχάρητη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα Συ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα Συ το Αναστάσει των νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας αυτού Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων, δυνάμειων Ασωμάτων, ηκεσίες του Τιμίου εν δόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εν δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Εναγίες Πατέρων ημών Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Ιδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, των Αγίων εν δόξων και Καλλινικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Τρικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Οσίου Πατρός ημών Τιμωθέου του Εσυμβόλης, του Εναγίης Πατρός ημών Ευσταθείου Αρχιεπισκόπου Αντιοχίας Μεγάλης, Ζαχαρίου Πατριάρχου Ιεροσολύμων, Ιωάννου Πατριάρχου Κωνσταντινούπολεως του Αποσχολαστικών, Γεωργίου Επισκόπου Αμάστριδος, Βενεδίκτου Οσίου, Ευσκήμονος Επισκόπου Λαμψάκου του Ομολογητού, όν την μνήμη επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελέησε και σώσε ημάς τους αγαθούς φυλακτέας των Αγίων τα ημάς, Κύριε φύλατε εις τον αέτη. Ιερχόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Μοιάζει, αδειλάξει, να μην συνάσει και πιέρε σας. Σας εύχομαι καλή και, καλό και ευλογημένο Τριώδιο. Την εβδομάδα αυτή που θα διανύσουμε, γίνεται κατάλυση σε όλα τα φαγητά. Ευλογία Κυρίου και Έλληνου.